Σε μια βραδιά εορταστική γεμάτη ενθουσιασμό, παλμό και αισιοδοξία, κατά την οποία τα πάντα τόνιζαν τους λόγους που κάνουν την εταιρεία ξεχωριστή, η Altius Insurance τίμησε τους ασφαλιστικούς συμβούλους και το προσωπικό της για τις επιδόσεις ποιότητας και παραγωγικότητάς τους το 2015. Ήταν μια χρονιά σημαντική για την εταιρεία, σημαντική διότι ήταν μια χρονιά αλλαγής, μια χρονιά που άλλαξε και το όνομα και έγινε από Alpha Altius. Και πάντοτε όταν κανείς έχει μπροστά του αλλαγές και προκλήσεις, έχει κάποια ανησυχία μήπως αυτό έχει κάποια επίπτωση στη λειτουργικότητα και στην αποτελεσματικότητα της εταιρείας. Είμαι λοιπόν πολύ ευτυχής, σαν πρόεδρος της εταιρείας, να σας πω ότι η περσινή χρονιά ήταν άκρως επιτυχής, ήταν πολύ κερδοφόρα, με κέρδη του ύψους των 4 εκατομμυρίων, τα οποία είναι σημαντικότατα για την κυπριακή αγορά. Και επίσης από πλευράς πωλήσεων, εσείς στο δίκτυό μας κατατάσσετε στις ψηλότερες θέσεις αγοράς, αφού το μερίδιο αγοράς των πωλήσεών μας ξεπερνάει το 10% της αγοράς. Η Altius Insurance επέλεξε να πραγματοποιήσει την τελετή βραβεύσεων της στον ιστορικό χώρο της πύλης Αμοχώστου, προσφέροντας στους προσκεκλημένους της μία ξεχωριστή και επιβλητική νότα. Η έναρξη της τελετής έγινε από την Συμφωνική Ορχήστρα Νέων Κύπρου. Το πρόγραμμα μεταξύ άλλων περιλάμβανε την παρουσίαση διαφημιστικής καμπάνιας του νέου πρωτοποριακού σχεδίου σύνταξης, το Altius Επιλογές Πρόνοιας.